Πώς πάει η κουζίνα σου? Καλά. Καταπληκτικά, τελειώνουμε. Όμως γιατί ήρθα τώρα σε σένα? Πριν από 3 μέρες που μπήκαμε εδώ μέσα, το μεγαλύτερο πρόβλημα του σπιτιού, ανάμεσα σε όλα τα άλλα τα πολλά που βρήκαμε, ποιο ήτανε? Ήταν ότι έπρεπε να βρούμε τρόπο για να θερμάνουμε την οικογένεια, να θερμάνουμε το σπίτι. Καταλήξαμε λοιπόν σε αυτούς εδώ τους μαρμάρινους, πολύ ωραίους, πολύ κομψούς θερμοπομπούς, που, συγγνώμη Νίκο, να δείξω κάτι, ο καθένας έχει από μόνος του το θερμοστάτη του, μπορεί να ανοίξει και να κλείσει. Άρα έχουμε αυτονομία όχι μόνο στο σπίτι, αλλά και στον κάθε χώρο ξεχωριστά. Αυτό σημαίνει ότι κάθε μέρα το σπίτι θα είναι πάρα πολύ ζεστό και κάθε μήνα πόσα θα πληρώνει η Μαρία για τη θέρμανση? Σχεδόν τίποτα. Πολύ λίγα ευρώ. Πάρα πολύ λίγα. Καμία σχέση με πετρέλαιο, καμία σχέση με οτιδήποτε άλλο. Μπράβο ρε φίλε, Αντρέα, φανταστικέ. Ωραίο δεν είναι? Ναι. Του είπες του Σκούρτη και γυρίσανε όλο το πάτωμα στον τοίχο. Μέχρι απάνω στο ταβάνι. Μέχρι απάνω το ταβάνι, πάρα πολύ ωραίο. Ακριβώς το ίδιο ξύλο υπάρχει και στο δάπεδο. Και έχει γυρίσει όλο το ξύλο στον τοίχο μέχρι το ταβάνι, πάρα πολύ ωραίο και κατευθείαν πώς ζέστανε οπτικά τουλάχιστον το δωμάτιο. Δεν έχουμε παντού ντουβάρια. Θα μπουν εδώ πίσω και θα μπουν τα υφάσματα, θα ζεστάνει κατευθείαν ο χώρος. Αλλά τίποτα, Αντρέα, δεν πρόκειται να ζεστάνει αυτό το χώρο. Πόσο αυτά εδώ πέρα τα υπέροχα σώματα. Να σω, πόσο πολύ μ' αρέσουν. Είναι φοβερά. Βέβαια και είναι φοβερά. Αυτό είναι δικά σου και είναι και μαρμάρινα. Αυτό είναι πέτρα βέβαια, έτσι. Είναι φυσική πέτρα, ναι. Φυσική πέτρα που ζεσταίνει και όχι μόνο τον χώρο, αλλά στεγνώνει και τους τοίχους. Ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα του σπιτιού ήταν ότι τον τελευταίο 1,5 χρόνο δεν υπήρχε καθόλου θέρμανση. Όχι πια. Σε όλους τους χώρους του σπιτιού υπάρχουν αυτά τα πολύ όμορφα, τα πολύ minimal και πολύ αγαπημένα μου αντικείμενα. Είναι ειδικά θερμαντικά σώματα που ζεσταίνουν τον χώρο και βασικά τώρα που το είπα δεν ζεσταίνουν μόνο τον χώρο, ζεσταίνουν οτιδήποτε βρίσκεται γύρω τους. Γιάννη μου, έλα εδώ να σου δείξω. Λοιπόν, τώρα, γεια σου Ηλία, θα σας βοηθήσει ο Γιάννης. Για φέρουμε αυτό το βιντεολόγο εδώ. Αυτό. Εγώ με αυτό θα δουλέψω μετά. Αυτό θέλω. Γιατί πεθαίνω. Ωραία, ό,τι θέλει ο προσκεκλημένος, έτσι. Μουσαφίρεις, αλλά θα δουλέψει κανονικά. Ράφια και μόλις τελειώσουμε τα ράφια, θερματικά σώματα. Ωραία, το έχω. Έλα, Γιάννη, κάνει τις τύχες. Κάτσε, περίμενε. Σχέδιο στο κάνω. Πάω έξω να πάρω καθαρό αέρα. Γιάννη, έλα βάλουμε το σώμα. Έρχομαι! Όλα εδώ θα τα κάνω. Έλα, πρόσεχε, πυροδέλα πρόσεχε, να μπει μες στην εκπομπή και πέρα. Βγες. Ναι. Σίγουρα. Ναι, ρε. Πάμε. Έλα, μου, μιλάμε θερματικό σώμα απίστευτο, Και αυγά κάνεις εδώ πάνω. Βέβαια, πέφτει κάτω. Έφυγε.